Καλημέρα σας φίλες και φίλοι, αγαπητοί γονείς. Σήμερα θα προσπαθήσω σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να σας ενημερώσω για ένα φαινόμενο που είναι δυστυχώς μάστιγα στην εποχή μας και αφορά τους έφηβους. Αναφέρομαι σε γονείς που έχουν παιδιά ηλικίας 11, 12 έως 16, 17 ετών. Έχει παραγγείλει γλυκοκόμματα ενεργειακά ποτά. Οποιαδήποτε και να είναι αυτά. Τα παιδιά θεωρούν λανθασμένα ότι τα ποτά αυτά περιέχουν ουσίες που τους κρατάνε σε εγρήγορση. Τα παιδιά όμως δεν γνωρίζουν ότι τα ενεργειακά ποτά περιέχουν ουσίες σε τέτοια συγκέντρωση που μόνο κακό κάνουν και στον εγκέφαλο, προκαλώντας το λεγόμενο burnout, ουσιαστικά εξαντλείται ο εγκέφαλος, όπως επίσης και στην καρδιά, προκαλώντας ταχυκαρδίες και γενικά αρρυθμίες, όπως επίσης και σε άλλα όργανα του σώματος, όπως τα επινεφρίδια. Μιλήστε με τα παιδιά σας, συμβουλεύστε τα να μην καταναλώνουν ενεργειακά ποτά. Μιλήστε με τον γιατρό σας, να τα συμβουλεύσει και αυτός. Κάτι πρέπει να γίνει, γιατί το κράτος δεν μπορεί να μας προστατεύσει.